λίγο. Σκεφτείτε τι θα γράψετε στα τραγουδάκια σας, τι θα πείτε, γιατί το έχει δείξει η πορεία. Εγώ τώρα είμαι ήρεμος, εντάξει. Απλά θέλω να πω, σκεφτείτε, γιατί υπάρχουν επιπτώσεις για όλα μετά. Οπότε, καθίστε στα αυγά σας, για να είμαστε όλοι καλά και όμορφα. Θέλω να ακούσω και μετά μιλάμε. Όσο έχει και δεν αλλάζει τίποτα. Εντάξει, και τις προειδοποιήσεις και θα υπάρχουν επιπτώσεις. Τον Λουτσιάνο Κορλεόνε θα τα λες από τη στιγμή που μπορείς να κάνεις κάτι μόνος σου. Εντάξει, η τραμπούκα σου περνάει σε κανένα βιντεογράφο, σε κανένα κάμεραμαν μέχρι εκεί. Εδώ πέρα δεν υπάρχει του μπεκά, ειδικά όταν έχουμε δίκιο. Γιατί βγήκατε και μιλήσατε στα τραγούδια σας και χαλαστήκατε? Γιατί βγαίνετε τόσο καιρό και λέτε μαλακίες? Τώρα τι έγινε? Κουράδα, χέσιμο? Δεν πειράζει, όλα καλά. Τώρα είσαστε 1-0, σε λίγο θα είστε 1-1. Και δεν έγινε τίποτα, απλά για να έρθουμε λίγο στα ίσια. Εντάξει, να είστε καλά, καλή συνέχεια. 9 Τετάρτου, free for all. Καλή εβδομάδα.